Θα γαμηθεί με τον Μπέργκερ. Καλησπέρα, μάγκες. Είμαι εδώ με τον φίλο μου. Του πήρα κάτι να πιούμε, δεν ήξερε τι. Του πήρα ένα motion για μένα, πήρα και αυτό ένα. Έλα, ρε, τι μας λες. Ξέρει ότι ξενερώνω εγώ με τους motions και μου πήρε Και motion. ξενέρωσε. Με ξενέρωσε σε μαλακά, 3/10. Αλλά μου πήρε και ένα γλυφιτζούρι για μένα, θα σας το δείξω σε λίγο. Μια Κάντε πίπα. like και subscribe. Επίσης πήρε και ένα μπέργκερ πιο πριν. Ναι, ένα μπέργκερ Ο με Μπρας. 3 ένα μπέργκερ με 3 ευρώ πήρα. Και από τι, από την Κάντε κατίνα. και αυτόν ένα like και ένα sub Ναι, το κανάλι μου. στο κανάλι του. Θα σας το βάλει κάτω στην περιγραφή. Θα το βάλεις, Έτσι πρέπει. Ναι. Εντάξει, Ωραία, εντάξει. θα το έχω. Σοβαρό λόγο. Όταν ανεβεί το βίντεο θα πάω στην περιγραφή να δω. Πουλάκι με τους νομίζω θα μην θες. Στο άλλο account μου θυμάσαι τι είχα κάνει. Τι? Στο Γιώργο Σκουστινά. Τι. Δεν θυμάσαι μαλακά. Έχω ανεβάσει σε αυτό το κανάλι πάρα από 8 μήνες βίντεο. Γιατί κάτι ο λογαριασμός μου κλείσε, μου βγήκε από το tablet μου και δεν έχω ξανακάνει βίντεο μετά από 7 μήνες. Το έκανα το καλοκαίρι, το τελευταίο μου βίντεο. Το έκανα κάπου Αύγουστο, Ιούλιο. Όμως Okay. μην πάτε να μου κάνετε subscribe από εκεί πέρα γιατί δεν πρόκειται να ξανανεύει βίντεο. Αλλά ήταν το καλύτερο μου account. Θυμάσαι πόσους subscribers είχα? 20 subscribers, 19. Μακριά από τους 50. Πολύ κοντά από τους 50. Θέλω- 29 δεν είναι 30 μετά. Αν Ναι, είσαι ναι, 29 μάλλον, θα είναι σαν τους αλλά σχετικά με αυτό το account 21. με αυτό το account που έχω εγώ τώρα είμαι μακριά, είμαι πολύ κοντά αν το βάλω στη σύγκριση. Εσύ τώρα πόσα subs έχεις? Τα subs, αλλά αυτό το κανάλι το έφτιαξα πριν 20 μέρες, 19. Όλα είχα μέσα. Οπότε, ναι, πήγα. Εγώ έχω 9 subs. Και το έχω στο κανάλι του πάνω από 3 μήνες. Δεν έχω κάνει πολλά βίντεο. Είχες και ένα άλλο. Καλά, εσύ έχεις κάνει μόνο 2 ρε μπρο, λογικό είναι. Ναι. Αλλά Να το γλυφιτζούρι που σας είπα πριν, ορίστε δείτε το. έχουν πάρει και τα likes όμως. Κάτα μια λίγο την κάμερα για να το ανοίξω. Okay. Όχι! Όχι, δεν σε κλαίω, δεν σε κλαίω, ρε, όχι. Α, θα σε προλάβω, το ξέρεις θα σε προλαβαίνω, θα τρέξω. Δεν το νομίζω. Ναι, όταν πηγαίνω σαν τη γιαγιά μου, Δεν πρόλαβα. Δεν μου φύγει πέρα από την κάμερα. με βρω επειδή πήγαινε να μου πέσει η κάμερα, ρε μαλακά. Σε προλαβαίνω άντρα. Τα χίλια μου. Αμάξι. Θα σου μιλήσω τέλος. Που εγώ τώρα δεν προλάβω σε 5 λεπτά. 5 λεπτά δεν προλάβω. Και φύγαμε. Αυτός που σπάει δεν μπορώ να λοιπόν σιγά. Με προλαβαίνω, bro. Εντάξει τρόλερ. Τον άφησα 5 μέτρα μακριά μου. Ναι, γιατί δεν τα σιγά. Ναι. Εντάξει. Πρόκειται και κάνει ευθείες. Κάνει κάτι drift από το τέμου και λέει ότι είναι καλό σε drift. Και από τη μέρα που έχει φτιάξει τα φρένα του και αυτά, μου τα έχει γαμίσει το λεωφορείο. Παίρνουμε ποντίνεται. Να πάμε βόλτα. Να δείξω τη βίντεο να ανεβάσω και το κανάλι μου. Αυτό το challenge που κάνουμε εμείς τώρα που μου πήρες ό,τι ήθελες, Ναι. το... μπορώ να το κάνω εγώ. Unboxing now. Πάμε όμως μέσα τώρα. Πού μέσα? Πού μέσα μπορούμε να πάμε? Κατά που εννοείς? Από πού έξω είμαστε ρε μαλάκα? Από Καζιάννη. Ναι ρε μαλάκα, όλοι ξέρουν, όλοι είναι Κερκυρά, γι' αυτό ξέρουν όλοι τι είναι ο Καζιάννης ρε μαλάκα. Ο Καζιάννης και εγώ σε είναι σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ στην Κέρκυρα. Που θέλει να πάει τώρα ο φίλος μου. Δεν θέλουμε, είμαστε απ' έξω. Και εσύ μου πες Και να ο πάμε. απ' έξω. Εσύ μου πες να πάμε στον Καζιάννη σήμερα, εγώ σου είχα πει να πάμε στο Κοζίνο. Τι φας? Έλα όλοι μέσα. Ρε μπρο γλυφιτζούρι είναι. Και τι θες να ήταν μαλάκα,
Τι θες να ήταν μερκαντάλια μου, τι ήτανε. Ναι. Πολλά θες. Ναι, τώρα πάμε μέσα. Δεν κάτσε. Επειδή θα ανοιχτώσει. Μπε. Όχι που θα πάμε σπίτι μας όταν ανοιχτώσει, αλλά εντάξει. γεια. Είμαι σίγουρος ότι κάτι έχει από κάτω. Να πάρω την κάμερα και εγώ να Κάτσε. πάω μέσα. Το άνοιξε. Έχει ζουμί από κάτω. Θέλετε να τα δείτε. Τι έχει. Γεια. Ζουμί. Γεια. Δείτε. Δείξου. Το που σε πάρω στο βαντελάνι. Μαλάκα, να ξέρετε ότι είναι σαν μέλι αυτό. Σαν μέλι είναι. Έτσι αγόρι μου, πιες το όλο. Να πιες τις βιταμίνες σου. Τώρα έπιες τη μαλακή. Δείτε λίγο τι χρώμα είναι. Είναι μπλε συσκευασία, θα είναι κόκκινο το χρώμα μέσα, ρε μαλάκα, τι θες να είναι. Είναι μπλε χρώμα. Τι κολλάει. Μμμ. Τι είναι αυτό ρε, είναι σαν μέλι. Άρα είναι. Και είναι γλυκό. Γίνει πουτσα μπλε. Και ωραίο. Πάμε μέσα Αλλά τώρα. πολύ ξύνο. Αυτό ήταν το βίντεο guys, θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!